χαρούμενοι που είμαστε τόσοι πολλοί πια από φέτος. Η επιδίωξή μας ήταν να μεγαλώσει το σχολείο. Βέβαια τώρα δεν χωράει η αίθουσα εκδηλώσεων. Θα βρούμε έναν τρόπο μήπως να τη μεγαλώσουμε κι αυτή. Είναι και πολλά τα παιδιά και πολλοί οι γονείς. Κάποιοι γονείς μπορούν να καθίσουν έξω, να παρακολουθήσουν τη γιορτή. Γιατί την τεχνική υποστήριξη την έχουμε από τον κύριο Πράσινο που έχει αρκετές μέρες για να μπορέσει να κάνουμε αυτό το αποτέλεσμα και την βιντεοσκόπηση αλλά και το να προβάλλει τη γιορτή έξω. Σας ευχαριστούμε καθώς και το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων για την προσφορά του. Ξεκινάμε με την παράδοση της σημαίας στους μαθητές της 6ης τάξης. Ύστερα από κλήρωση που έγινε μπροστά στα παιδιά και στο Σύλλογο Διδασκόντων για το χρονικό διάστημα έως 31 Πρώτου 2014, σημεοφόρος του σχολείου μας είναι η Τιμή Βασιλική. Και παραστάτες η Τελειορίδη η Ελευθερία, η Καρταλιά η Χριστιανά, η Κλόντια Σέι, ο Τσέχος Κωνσταντίνος, και η Κοκμωτού Δήμητρα. Από 1η Δευτέρου του 2004 μέχρι τέλος της σχολικής χρονιάς, σημεοφόρος είναι η Γατζίβα Κωνσταντίνα. Παραστάτες Κρυονάθηνα, Καλυβελάκη Βασιλική, Ίγκρο Φραντζέσκα, Διαμαντήτο Μαΐς και Χαρμί Εκατερίνη. Όρος είναι ο Φλωριάς Κωνσταντίνος. Εύχομαι στα παιδιά και στην ανώτερη βαθμίδα, στο γυμνάσιο, να βρεθούν πάλι σε αυτή τη θέση. Το εύχομαι ολόψυχα. Θέλει κόπο και υπομονή και επιμονή και το διάβασμα. Λοιπόν, μπορούν να καθίσουν κάτω για να ακούσουμε τη γιορτή. Vedere
θανάτου στην Ευρώπη. Πολλοί ευρωπαϊκοί λαοί με πλούσια ιστορία και πολιτισμό στενάζουν κιόλας κάτω από τη βαρβαρικότητα του φασιστικού άξονα. Η μικρή Ελλάδα στέκεται βεβαίως μπροστά στον παγκόσμιο μοντισμό. Προτιμά να καταπιεί το μικρό ποτήρι του τουρκυλισμού της περήφανης Έλλης από τους σταλούς για αποφύγει τη φοβηνία του πολέμου. Όμως τα σχέδια του φασιστικού άξονα για την υποδούλωση του κόσμου στην περίφημη νέα τάξη πραγμάτων δεν ήταν δυνατόν να αφήσουν τούτο το πολύπαθο σταυροδρόμι που λέγεται Ελλάδα. Γι' αυτό στις 28 του Οκτώβρη, πρώτος από τους δύο συνέτερους ο Μουσολίνη δοκίμασε να βάλει το πόδι του πάνω σε αυτό τον ιερό βράχο. Πόλεμος κορνή, πόλεμος, κακά τα ματάτα. Εδώ ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών. Έφτακτον ανακοινωτέν. Δώσε μας η Ελλάδα από τις 6 πρωινής της σήμερον βρίσκεται εις εμπόλεμον κατάσταση προς την Ιταλία. Μεταδίδομεν το πρώτο ανακοινωτέν του ελληνικού γενικού στρατηγίου. Οι ιταλικές στρατιωτικές δυνάμεις προσβάλλουν από τις 5 και 30 πρωινής σήμερον τα ιδιαίτερα τμήματα προκαλύψεως της ελληνοαλβανικής μεθορίου. Δώσε μας την εφημερίδα να διαβάσουμε, παιδί μου. Πρώτον πολεμικών ανακοινωθέν. Σήμερα την πρωί, περί την 6η πρωινή, οι Ιταλοί μας εκήρυξαν το πόλεμο. Οι μέτερες δυνάμεις αμήνονται του πατρίου εδάφους. Μη δηλιάζετε. Όση φορά μας, δυστυχία μας, αλίμανο σε μας. Μη δηλιάζετε, μωρέ. Μέτερε δυνάμεις, θα πει πως νικάμε τους Ιταλιάνους. Νικάμε. Δεν γίνεται αλλιώς, γιατί είμαστε Έλληνες. Ζήστε τότε στην Ελλάδα, όχι στον τύρανο, κανένας δεν θα περάσει. Η παρέλαση όμως που σχεδίασε να κάνει ο Μουσολίνη, καταλαμβάνοντας την Ελλάδα, κόνταψε στη λαχτάρα του Έλληνα για ελευθεριά. Μικρός λαός και πολεμά, δίχως παθιά και βόλια, για όλο του κόσμου το ψωμί, το φως και το τραγούδι. Κάτω από τη γλώσσα του κρατεί, τους βόγκους και τα ζήτω. Κι αν κάνει πως το τραγουδί, τραγίζουν τα λιτάρια. Και έτσι η μικρή Ελλάδα βρέθηκε μέσα στη θύελλα του Παγκόσμιου Πολέμου. Η κίνηση του πολέμου σκόρπισε ένα φοβερό ενθουσιασμό στον ελληνικό λαό. Σαν φοβερό κύμα πλημμύριζαν τους δρόμους στα πλήθη, λες και ήταν μέρα γιορτής. Πηγαίνοντας να κατακταχθούν στο στρατό, ανέβαιναν πάνω σε τραμ, λεωφορεία και κρέμονταν σαν τσαντιές στα φύλλα, ενώ η αρχιδονούσε την ατμόσφαιρα. Όχι, όχι. Ακούστε ένα απόσπασμα, περνέστε το πείμα του Γιάννη Ρίτσι που μας την περιγράφει.
στίβανα και σημαίες. Ορθή αυγή σημαστολίζει τα όνειρά μου και η Ελλάδα λάβει μέσα στα φώτα των ονείρων μας. Ο ήλιος πλημμένος με το καθάριο πρόσωπο, στραμμένος στον άνθρωπο, χαιρετάει τους δρόμους που τραβούν στη μάχη. Αυτοκίνητα περνούν γεμάτα πλήθος, αποχαιρετιούνται στις πόρτες και γελάνε. Τα άρδιλα ακούγονται στην άσφαλτο. Το μεγάλο τραγούδι των αντρίκιων βημάτων που μακραίνει και σβήνει στο βάθος του δρόμου, ως το βραδινό σταθμό με τα χαμηλωμένα φώτα. Εκεί τα τρένα περιμένουν, σφυρίζουν για λίγο έξω από την πόλη. Ακούγονται οι αποχαιρετιστήριοι πυροβολισμοί και ύστερα όλα σωπαίνουν και περιμένουν. Νικηφόρος Βρετάκος, 1940, μάνα και γιος. Της ιστορίας ο διάθερε, όρθιος που ο γιος πολέμαγε. Κι η μάνα κράταε τα βουνά, όρθιος θα στέκει ο γιος της. Μπρούντος χιόνι και σίδερε. Και χολόγαγε η πίνη, σαν να είχε διώνει στο γιορτή. Τα φαράγια, κατέβαζαν τραγούδια και αναπήδαγαν τα έλατα. Και χόρευαν οι πέτρες, και όλα φώναζαν. Είναι πέτρες Ελλήνων, φωτεινές πάθες οι ψυχές. Σταύρο τον ορίζοντα, ποτάμια πισωδρόμια, στάθουν τα χινιώτα. Κι οι μάνες, τα κοφτά γκρεμνά, σαν παραγιές τα ανέβαιναν. Με την ευχή στον νόμο τους, κατά το γιο τους πήγαιναν. Και τις αεροπλαπάριζε ο άνεμος, φορτωμένες, και έλυνε τα τσεμπέρια τους, και έπαιρνε τα μαλλιά τους, και έθελε τα φουστάνια τους, και τις παθοκοπούσε. Μ' αυτές αντροπατάγανε, ψηλά, πέτρα την πέτρα. Και αληφορίζαν στη γραμμή, μέχρι που μέσα στα σύννεφα χάνονταν ορθομέτωπες
η μία πίσω από την άλλη. Το αίμα του ελληνικού λαού που κόψε τα βουνά της Πίνδου δεν άρχισε να φέρει τα πρώτα μηνύματα της νίκης. Η κατάληψη της Κορυθράς την 26η μέρα από την αρχή του πολέμου ήταν η επαρχή μιας τριομφευτικής πορείας. Κορυθρά, Μοσχόπολης, Πόδραζες, Κρεμετή, Άγιοι Σαράντα, Αργυρόκαστρο, Χιμάρα. Το ίδιο θαύμα έγινε για άλλη μια φορά στον ίδιο τόπο από τον ίδιο λαό. Και η γελιογραφία που κυριάρχησε στο τύπο της εποχής του 40 αποτελούν στοιχεία ανατήρησης ιστορικής αξίας. Από τις πρώτες μέρες της πολεμικής αντεπίθεσης στον τύπο κυριάρχησαν ο Ψολιάς, το Τσαρούχι, το Αέρα, οι Μακαρονάδες και ο Κολονέλος, οι καρικατούρες του δικτάτορα Μουσολίνη. Για κοιτάξτε εδώ, ρε. Αυτή είναι μια χειροβομβίδα. Δείτε τώρα πώς τη μεταχειριζόμαστε. Την έχουμε στο χέρι και μπουσουλώντας, πλησιάζουμε την εχθρό. Μόλις φτάσουμε τον εχθρό, τραβάμε τούτο του χαλκά, που το λέμε και πυρώνει, και την ξαμαλάμε στα πέρα. Μπράβο, σιτέρια μου. Αυτό το κάνουμε για οποιονδήποτε εχθρό. Όταν όμως πρόκειται για Ιταλιάνους φασίστες, αφήνουμε τις χειροβομβές και τους πλακώνουμε στις φαλιάρες. Καταλάβατε, βρε! Μάλιστα, κύριε Δεκανέα! Χαίρετε! Χαίρετε, πατριώτη! Ώστε εσύ είσαι ο θρυλικός Τσολιάς! Είχα καεί μόνο εδώ από κοντά ένα Τσολιά. Τι να δεις, δεν ξέρεις τώρα που στα νέλα, φούντα, φέση. Πού πάτε πρωί-πρωί, μήπως για το μέτωπο? Όχι, για την Καπερναού. Για το μέτωπο βέβαια. Και δεν φοβάστε. Τι να φοβηθούμε, φοβόμαστε παιδιά? Όχι! Το βλέπεις αυτό εδώ. Σειρά που πέφτει το τσάρι. Σηκώνουμε το τσάρι να τους έχουμε εμείς. Δηλαδή, τους νικάτε τους Ιταλούς. Αν τους νικάμε λέει, τους νικάμε παιδιά. Σκόροι τους κάνουμε. Και πώς είναι αν κάτε 8 εκατομμύρια στρατών να είστε τόσο λίγοι? Μια κούφτα άνθρωποι. Εμείς είμαστε μια κούφτα άνθρωποι. Αλλά λέοντες. Αυτοί είναι 8 εκατομμύρια, αλλά μυρμήγκια. Λοιπόν, για πες μου, ποιος νικάει, οι λέοντες ή τα μυρμήγκια? Δηλαδή, είστε ήρωες. Δεν είμαστε ήρωες. Έλληνες Τσολιάδες είμαστε. Τι είμαστε παιδιά? Έλληνες Τσολιάδες. Ουρε, εσύ δεν είσαι από τα μέσα. Πού σε ξέρω. Από την πόλη είσαι. Ναι, από την πόλη είμαι. Εκεί πάω τώρα. Ουρε, μιας και πας στην πόλη, δεν μου γράψεις ένα γράμμα αν του στείλω σε εκείνο το Μουσολίνι? Γράψε Μουσολίνι. Μα Μουσολίνι είναι μεγάλος ετρανός. Το δικό σου γράψε, το διαβάσεις. Τι είπες ουρε, ξέρεις ποιος είμαι εγώ? Είναι ο Μήτρος Τυρόγαλος από το πράσινο του Καρναρίας. Άκου λέει, θα το διαβάσει και θα πείτε ένα τραγούδι. Κάτσε κάτω και γράφει. Ανάβασε εσείς. Κύριε Μπενίτο Μουσολίνι, Παλιάτσο Βενέτσι Ρώμη.
ψυχότατη. Σου γράφω ο Μήτρης ο Τυρόγαλος από το Πράσο Ταλοκαρανίας. Καλά είμαι συγχυρητό. Και αν δεν σύχω παλιοζάγαλο. Και σε ρωτώ, τι θέλεις και τι γυρεύεις που έκανες στην αρχή και μας βάρισες με βόμβες εναντίον μας. Σαν δεν τα λέω ρε παιδιά. Καλά και άγια. Συ λέω να το ξέρεις και να το χωνέψεις για όλου γένα. Ότι θα σε βουτήξει. Σε πάω στο χωριό μου, να σε ζέψω στο μαγκάλι, να βγάζεις μυρό νηράκι για το περπόλι του πατέρα μου. Και άμα σε βουτήξει, δεν σε ξεπλένει ούτε ο Μississippi, ούτε ο ασπρόποταμος που περνάει από το χωριό μου. Πανά θυμάσαι. Έτερον δεν έχω. Και δεν σε σπάζομαι γιατί επιθυμώ να σε δαγκώσω. Νίκρους, να σε παρέμβασες αυτό το πράγμα σου Μουσολίνη. Ξέρεις τι άχτισες έχεσαι στους Έλληνες. Θα σας σπάσει τα νεφρά είπε. Θα μας σπάσει τα νεφρά και όμως θα τους σπάσουμε τα μούτρα. Για να το βρες αγάρι. Μίλα, με ποιον το μοιράσεσαι. Με το δικό μας είμαι Μουσολίνη. Στάσου βρε παιδί μου, ησύχασε. Μια κουβέντα είπα. Ξέρεις από πού έρχομαι εγώ για να σας δω. Να δω ποιοι είναι επιτέλους αυτοί οι τσολιάδες. Απ' την Ιταλία έρχονται. Απ' την Ιταλία. Ρε μίλα, ποιος είσαι. Ο Μουσολίνη είπε. Ο Μουσολίνη. Ο Μουσολίνη. Από αν του λέει να πει να γερμάτε του. Καημένοι, μεγάλη την κομμά, κι εγώ μη περιμένει και εκείνη τη σειρά. Θέλει να το φτιάξει πρώτα, Νίκο. Έλα να σε χειροκροτήσει ο Νίκος.
Νίκο, από τι. Όμως ο πόλεμος δεν τελείωσε. Αλλήμον τελείωσε. Υπήρχε κι άλλος εχθρός, φοβερότερος, η ναζιστική Γερμανία, που βιάστηκε να σώσει τη σύμμαχό της, την Ιταλία. Αλλά και τότε ακόμη, το έθνος κανονισμένο δεν έσκυψε το κεφάλι. Αντιστάθηκε στους κατακτητές με νύχια και με δόντια και πλήρωσε βαρύ το τίμημα της ελευθεριάς του. Η ελληνική αντίσταση με τις οργανώσεις της δεν είχε τίποτα να ζηλέψει από τις οργανώσεις των μεγάλων λαών όπως των Γάλλων. Ο λαός μας αντιστάθηκε αποφασιστικά, υποφέρει καρτερικά τις διώξεις, τις φυλακίσεις, την εξορία, τα στρατόπεδα συγκέντρωσης, τη λαιλασία των χωριών, τα βασανιστήρια, τις θανατικές εκτελέσεις, υπομένει της βίνα και της στερήσης. Η ολοκληρωτική καταστροφή στο Δίστο, στα Καλάβρητα, στο Χορτιάτι και στα νόγια της Κρήτης δεν λυγίζουν με τη θέλησή του. Αγωνίζεται εναντίον του κατακτητή. Ανατινάζει αποθήκες πυρομαχικών, αεροδρόμια, πλοία, γέφυρες, όπως το Γολγοπόταμο. Ακόμη και τα μικρά παιδιά της στέκονται. Με το πρόσωπο χωμένο στις πέτρινες παλάμες της, τα παράθυρα κλειστά, σαν διαβασμένα βιβλία, τα παράθυρα δίχως κανάτια. Πίσω από τα πατζούρια δεν ξέρεις, ο φόβος, ο φόβος, ο φόβος, πώς είναι δεν ξέρεις. Και ανεβαίνεις και λίγο και από το κάπου. Σκεπάζει τα μπρέλια, τα λιόδια, τα σπίτια, σκεπάζει τη δημοσιά και ύστερα το καπαναριό. Και ένα πουλί μονάχο δεν θέλει να χωθεί στη σκιά. Και ανεβαίνει, μονάχο του, ψηλά, ψηλά, πολύ ψηλά, στο στενό φως, στον ουρανό. Μονάχο, μονάχο κατά μόνο. Όπως η ψυχή, πάνω από το φόβο, μονάχο, μέσα στην ελπίδα, μέσα στην απόφαση, μονάχο, μονάχο. Η πολιτεία είναι άρρωστη, κοιμάται. Σιγά, σιγά.
χέρια του κατακτητή. Προξενούν σημαντικές δυσκολίες και τα φέρνουν σε σύγχυση και αμηχανία. Και αυτά μέχρι την ημέρα που θα αρχίσει να εγκαταλείπει τα εδάφη της. Η ελευθερία ξαναγυρίζει στην πατρίδα μας. Η σημαία του Αγγελωτού Σταυρού υποστέριζε. Και στον ιερό βράχο της Ακρόπολης κυματίζει η γαλανόλευκη. Επιτέλους, οι σημαίες οι φοβερές ξεδιπλώθηκαν στις λευτεριάς στον ΑΕ. Τιμή και δόξα σε αυτούς που μας χάρισαν την πολυπόθητη λευτεριά. Με τον αέρα του άντρα την περπαταξιά. Και με το κράνος του για αριστερό σημάδι. Με τους στρατιώτες στην ρευά δεξιά. Και τις εκδίκησεις άλυκας μπροστά του. Φωτιά! Στην άνομη φωτιά! Με το αίμα πάνω από τα φρύδια. Τα φουνιά της Αλβανίας προδείξατε. Τα σκαπηλάνα αγώνια της αυγής. Και το στόμα του μικρόφουλια και λάδιστος. Και τα χέρια του σαν κλάσμα της ερημιάς. Ρώτηξαν τα φράξα του Δεν έκλαψα. Γιατί να κλάψω? Ήταν γενναία παιδί. Τα χρόνια πέρασαν. Κοντά 70 χρόνια. Όμως η μίσου ήσυχος, ήρωα της Αλβανίας. Η μίσου χαροκαμένη μάνα. Και εσύ μικρό πεινασμένο παιδάκι της κατρίνης. Εμείς δεν ξεχνάμε. Υπάρχει πάντα μια ζεστή γωνιά στην καρδιά μας. Ένα φρέσκο λουλούδι στον τάφο σας. Και μια υπόσχεση. Να φυλάξουμε ό,τι ακριβό κληρονομήσαμε από εσάς. Τη ελευθεριά μας.
στα παιδιά και στις δασκάλες. Συγχαρητήρια παιδιά. Και να ευχαριστήσουμε τα παιδιά της 5ης τάξης που μας παρουσίασαν την Ιωκοσού. Η δασκάλα της τάξης, κυρία Σεραφείμ Ελένη. Τα παιδιά της 4ης και της 6ης που ήταν και φυσικά την κυρία Καμαπούλου Μαρία, τη μουσική